γιατί να μεταβεί κανείς στο καινούριο V850 της AMD? Αυτό είναι και το βασικό ερώτημα που καλούμαστε να απαντήσουμε παρέα με την V850 Aorus Elite Wi-Fi 7 ICE της Gigabyte, η οποία έρχεται με το Socket AM5, υποστήριξη για μνήμες τύπου DDR5 έως και τα 8200 MT ανά second, καθώς και πλούσια συνδεσιμότητα που περιλαμβάνει τόσο PCIe Gen 5 όσο και το υπεργρήγορο Wi-Fi. Αν γυρίσουμε για λίγο πίσω στο χρόνο, θα δούμε ότι το άλμα των specs από γενιά σε γενιά είχε κάποτε νόημα. Το V550 ανανέωσε την αγορά πίσω πολλά χρόνια πριν και έδωσε PCIe Gen 4 στις μάζες, καθώς και πιο ισχυρά VRM σε πολλά μοντέλα, πράγματα που δεν υπήρχαν στο προηγούμενο V450. Το βήμα της αναβάθμισης από τη μία στην άλλη είναι τόσο μικρό που δύσκολα θα πήγαινε κανείς στην πιο τελευταία έκδοση, οπότε οι κατασκευαστές όπως η Gigabyte μεταξύ άλλων έδωσαν στο φρέσκο V850 πολλά καλούδια που θα την κάνουν να μην ξεχωρίζει από το κορυφαίο H870. Το βασικό προτέρημα του V850 είναι ότι με την χαμηλή τιμή έχουμε PCIe Gen 5 τόσο στην πρώτη PCI Express επί 16 αλλά και στην M.2 συνήθως σε μία, οι οποίες λειτουργούν μόνο εάν βάλουμε κάποιον Ryzen 7000 ή Ryzen 9000. Θυμηθείτε όμως ότι η Ryzen 8000G και κάποια ακόμα της 7000 σειράς δεν υποστηρίζουν την πέμπτη έκδοση του διάβλου. Την ίδια στιγμή το USB 4 λάμπει δια της απουσίας του σε αυτό το μοντέλο, αλλά όχι σε όλες τις V850 της αγοράς. Το USB 4 φαντάζει όμορφο στα χαρτιά, αλλά σε όσες μετρικές με το V850 το βρίσκουμε έρχεται με ταχύτητες μόλις 20 Gbps, που ναι μεν είναι αρκετό, αλλά θέλουμε κι άλλο, ιδίως όταν το πλήρες bandwidth είναι 40 Gbps ή και 80 Gbps κανονικά. Ας πάμε όμως μερικά βήματα πίσω. Έχουμε μια ATX μετρική με το γνωστό μέγεθος, συμβατό με πλήθος κουτιών και συστημάτων. Το X3D Turbo Mode από την άλλη έρχεται για να βοηθήσει τους επεξεργαστές με 3D VCAS ή και χωρίς να αυξήσουν τις επιδόσεις τους στο gaming. Πέρα από τις βελτιώσεις του CPU έχουμε και τις ίδιες βελτιώσεις στο υποσύστημα της μνήμης. Σε αυτό βέβαια βοηθάει και η σχεδίαση που έχει γίνει με τη βοήθεια AI, ολοκληρώνοντας έτσι το πακέτο. Κάτω από το καπό λοιπόν έχουμε πλήθος optimizations που λειτουργούν συνδυαστικά στην κατεύθυνση ενός πιο σταθερού και ισχυρού συστήματος, όπως και το H870 ή στην αντίστοιχη σχεδόν ίδια μετρική με το Z890 chipset που δοκιμάσαμε λίγες εβδομάδες πριν. Κάτω από το κύκλωμα τροφοδοσίας που υποστηρίζει ακόμα και τα πιο ισχυρά chip όπως τον 9950 X3D ή τον 9900 X3D των 170W TDP, συναντάμε 14/2/2 φάσεις τροφοδοσίας με DRMOS των 60A. Το αυξημένο βάρος της μετρικής από την άλλη προκύπτει από τις ευμεγέθεις ψύκτρες που καλύπτουν μεγάλο μέρος της. Η ασημή και λευκή απόχρωση στα σημεία περιλαμβάνει καλύματα και για τις M.2 και για τα VRM αλλά και για το chipset, όπως συνηθίζεται πλέον, όπως κάνουν και άλλες βέβαια μετρικές της κατηγορίας αλλά και της ίδιας της Gigabyte. Αυτή είναι και η στιγμή που παρατηρούμε τις διάφορες ευκολίες που έχει ρίξει από εδώ και από εκεί η Gigabyte και κάνουν πιο εύκολη έτσι τη συναρμολόγηση του συστήματός μας. Εύκολα αφαιρούμενα καλύματα για τους M.2 και εύκολα αφαιρούμενη PCI Express με τον διακόπτη παύλα μοχλό στην άκρη της μετρικής. Στο πίσω μέρος αντικρίζουμε τις υπόλοιπες θύρες και connectors που συμπληρώνουν τα χαρακτηριστικά. Στο I/O panel υπάρχει και το κουμπί Q++, 2 USB 3.2 Gen 2 και μία USB Type-C, 4 USB 2.0 και την εξαιρετικά βολική κεραία του Wi-Fi 7 που απλά κουμπώνει με το ειδικό connector, ενώ στην άλλη πλευρά έχει μαγνήτη για να τοποθετηθεί σε διάφορα σημεία ή και του case ή και του γραφείου. Λίγα λόγια τώρα για το Wi-Fi 7. Η 7η έκδοση έρχεται με κανάλια των 160 MHz και τρέχει από το chip της Realtek, το RTL8922αε που ανακοινώθηκε στην Computex του 23, ενώ υποστηρίζει και τεχνικές επικοινωνίας όπως το Multi-Link Operation MLO και δίκτυα 6 GHz. Αν και δεν υποστηρίζει το πλήρες bandwidth των 320 MHz όπως κάποιες άλλες εταιρείες, οι επιδόσεις του είναι και πάλι αρκετά υψηλότερες από αυτές του Wi-Fi 6. Το Wi-Fi 7 είναι για αρκετούς enthusiasts η καλύτερη έκδοση μέχρι σήμερα, ειδικά για τους gamer, ακόμα πιο πολύ από το Wi-Fi 6 και αυτό λόγω του χαμηλότερου latency που υπόσχεται μαζί με φυσικά υψηλότερες επιδόσεις. Από πλευράς λογισμικού, το SmartFun 6 υπάρχει τόσο στο BIOS όσο και στα Windows για τον έλεγχο των ανεμιστήρων. Η αλήθεια είναι πως στη μορφή του BIOS η εφαρμογή είναι αρκετά λειτουργική εδώ και χρόνια και για πολλούς αρκεί για να μην έχουμε ακόμα μία εφαρμογή για να ελέγξουμε μέσα από τα Windows. Βλέποντας λοιπόν το πόσο κλείνει η ψαλίδα σε σχέση με το H870 από πλευράς χαρακτηριστικών και μόνο, οι V850 αποκτούν κάμποσο νόημα, αλλά ταυτόχρονα και λιγότερο νόημα. Το βασικό θέμα μας είναι ότι χωρίς τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά όπως το PCIe Gen 5 ή τις ευκολίες στην εγκατάσταση ή και το USB 4 που εδώ δεν υπάρχει,
όχι, δύσκολα θα την προτείναμε. Γι' αυτό το λόγο, μάλιστα, φάνηκε αυτό το μικρό chipset να μην κυκλοφορεί παράλληλα με το H870 και αφέθηκε για τον Ιανουάριο. Φλου. Από την άλλη, το μικρό αυτό chipset δεν συνοδεύεται από κάποιον προσιτό Ryzen 9000, όπως κάποιον Ryzen 3 για παράδειγμα, οπότε το όλο εγχείρημα της AMD για φτηνότερη mainstream πλατφόρμα που μπορείς να αγοράσεις γίνεται ακόμα πιο δύσκολο. Το hard sell δικαιολογείται μόνο για όσους έχουν μείνει πιστοί στο AM4 και έχουν στην κατοχή τους κάποια πλατφόρμα με Ryzen 5000 και ψάχνουν την αναβάθμιση σε όλους τους τομείς. Η αναβάθμιση αυτή θα κοστίσει όμως και αυτοί οι χρήστες θα κληθούν να πληρώσουν έξτρα για τον επεξεργαστή όσο και για μνήμες τύπου DDR5. Οπότε με 300 ευρώ, τιμή που κυκλοφορεί η συγκεκριμένη V850 Aorus Elite Wi-Fi 7 Ice στα καταστήματα, αξίζει μόνο εάν θέλετε να επενδύσετε στη μακροζωία που υπόσχεται η AMD με το Socket AM5, το οποίο περιμένουμε να μείνει στο προσκήνιο μέχρι και το 2027, λόγια που είπε η ίδια η AMD κάμποσο χρόνο πριν. Αυτά. Είμαι ο Λουκάς και αυτό ήταν ένα ακόμα βίντεο του 8bits. Αν σου άρεσε το βίντεο, άφησε μας ένα like και επειδή βλέπω ότι οι περισσότεροι που βλέπετε τα βίντεο δεν είστε subscribed, θα θέλαμε και τη συμβολή σας σε αυτό το κομμάτι. Το review θα το βρείτε κάτω στην περιγραφή και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο.